Καλό το κορίτσι. Τι κάνεις εσύ εδώ και τι είναι εδώ? Εγώ, Βάνα μου, είμαι συνέχεια εδώ πέρα. Όλοι έξυπνοι και ωραίοι εδώ βρίσκονται. Εγώ μπήκα στην αγγελιόπολης.gr για να αγοράσω κάτι, αλλά δεν το περίμενα όλο αυτό. Είναι φοβερό. Κοίτα πόσες χιλιάδες αγγελίες. Θα σε εξαναγγίσω εγώ. Ας αρχίσουμε από υπολογιστές και ηλεκτρονικά. Κοίτα πόσες επιλογές έχεις. Τι θα έλεγες για μια υπέροχη κιθάρα? Φαντάσου μια καντάτα υπό το σελινόφωνος. Απόψε σε θέλω, απόψε σε θέλω. Εγώ μέχρι και κανονική δουλειά θα βρίσκα για πάρτι σου. Ουφ, επιτέλους τον ξεφορτώθηκα. Τώρα εδώ θα βρω την πολυθρόνα που έψαχνα. Αυτή είναι ακριβώς έψαχνα. Πω και η τιμή είναι τέλεια. Για κάτσε να πάρω ένα τηλέφωνο. Ναι. Ναι, γεια σας. Είμαι η Βάνα Παπαδοπούλου και τηλεφωνώ για την πολυθρόνα που πουλάτε. Πολύ ωραία. Τα λέμε σε λίγο από κοντά.